Άγριο έγκλημα τα ξημερώματα στο Τζούτσουρα, το γραφικό ψαροχώρι του Δήμου Μινώα Πεδιάδος. Ένας Γάλλος τουρίστας ηλικίας 57 ετών βρέθηκε νεκρός στο δωμάτιο του ξενοδοχείου όπου έκανε τις διακοπές του παρέα με τη σύντροφό του. Γάλλοι είναι Γάλλοι. Και ακούσατε, ας πούμε, έγινε, είναι μεταξύ τους ζευγάρι. Α, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Μαζί ήταν, από ό,τι έμαθα ήταν μαζί, τώρα είναι ζευγάρι, δεν είναι, δεν ξέρω. Ξημερώματα, ε. Ποτέ άκουσα, ναι. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, περίπου στις 2.30 τα ξημερώματα, οι άνθρωποι του ξενοδοχείου στο οποίο διέμενε το ζευγάρι έσπευσαν στο δωμάτιο θορυβημένοι από τη φασαρία που άκουσαν και αντίκρισαν τον άτυχο άνδρα μέσα σε μία λίμνη αίματος και τη 44χρονη σύντροφό του να φέρει αμοιχές. Άμεσα ενημέρωσαν τις αρχές που έσπευσαν στον παραλιακό οικισμό. Ωστόσο, οι διασώστες του ΕΚΑΒ δεν κατάφεραν να προσφέρουν τη βοήθειά του στον άτυχο άνδρα, καθώς όπως διαπίστωσαν ήταν ήδη νεκρό. Ακούσατε για το έγκλημα που έγινε εδώ? Κάτι ακούσαμε, αλλά πιστεύω ότι είναι ένα τυχαίο γεγονός το οποίο θα μπορούσε να συμβεί σε οποιαδήποτε περιοχή, όχι μόνο στην Κρήτη, ανά τον κόσμο. Όπως αναφέρουν οι πληροφορίες, το ζευγάρι που έφτασε στο Τζούτσουρα για τις καλοκαιρινές του διακοπές πριν από μερικές ημέρες, πέρασε ένα όμορφο βράδυ στο γραφικό ψαροχώρι, γευόμενο τις νοστιμιές του τόπου, καταναλώνοντας ωστόσο αρκετό αλκοόλ. Από ό,τι κατάλαβα και από ό,τι ακούγεται είναι ότι κάπου θα τρώγανε, θα πίνανε οι άνθρωποι. Και επειδή αυτοί συνήθως όταν πιούνε πίνουν πολύ, λογικά παραφέρθηκε. Μετά ξέφυγε, το οποίο θα μπορούσε να ζήσει σε οποιοδήποτε σπίτι και στις καλύτερες οικογένειες. Η σύντροφος του θύματος προσήχθη στο αστυνομικό μέγαρο Ηρακλείου, αρνούμενη πως έχει οποιαδήποτε σχέση με το θάνατο του άτυχου άνδρα, υποστηρίζοντας μάλιστα πως ο ίδιος αυτοτραυματίστηκε, καθώς όπως ισχυρίστηκε αντιμετώπιζε ψυχολογικά προβλήματα. Ωστόσο η γυναίκα δεν έπεισε τις αρχές, με τον ιατροδικαστή μάλιστα κατόπιν εξέτασης να απορρίπτει τις αιτιάσεις περί αυτοτραυματισμού. Η γυναίκα κρατείται και θα οδηγηθεί πιθανότατα αύριο στον εισαγγελέα Ηρακλείου. Έχει γενικά εδώ η περιοχή θέματα? Όχι, όχι, ποτέ έτσι. Δεν είχε ξεχάσει τέτοιο πράγμα εδώ πέρα. Ο άτυχος άνδρας έφερε πολλαπλά τραύματα από αιχμηρό αντικείμενο. Μετά από έρευνα στο δωμάτιο του ξενοδοχείου, εντοπίστηκε στο χώρο της τουαλέτας ένα ψαλιδάκι που σύμφωνα με πληροφορίες ήταν γεμάτο αίματα και το οποίο εξετάσσεται ως το αντικείμενο που σχετίζεται με το θάνατο του 57χρονου. Αυτά γίνονται ανά τον κόσμο, ανά την Ελλάδα, ανά την Κρήτη, δεν είναι κάτι. Και σας λέω, γενικά είμαστε ένα ήσυχο ψαροχώρι που προσπαθούμε να έρθει κόσμος και να το πει και να στείλει κι άλλο κόσμο. Η σωρός του άτυχου άνδρα έχει μεταφερθεί στο νεκροτομείο για νεκροψία νεκροτομή, ενώ έχει ληφθεί δείγμα αίματος από τη γαλίδα για τοξικολογικές εξετάσεις.